Γεια, ευτύχησε εδώ. Ένα νέο Happy Traveler ξεκινάει από το αεροδρόμιο της Αθήνας στους Ελευθέριος Βενιζέλος. Κάτι που σημαίνει ότι ετοιμαζόμαστε για ένα πολύ μακρινό ταξίδι. Πάμε Λατινική Αμερική. Πάμε σε χώρα που δεν έχουμε ξαναεπισκεφθεί στο παρελθόν. Πάμε Βραζιλία. Πάμε για check-in. Πετάμε με Ita Airways, η οποία με 3 πτήσεις καθημερινά από Αθήνα για Ρώμη και μετά με 30 πτήσεις κάθε εβδομάδα για Νότια Αμερική, είναι ιδανική αεροπορική εταιρεία για να εξερευνήσεις εκείνη την ήπειρο πλανήτη. Καλό ταξίδι. Ευχαριστώ πολύ. Και τώρα που είναι καλοκαιρινή σεζόν, υπάρχει και 4η καθημερινή πτήση της Ita Airways από Αθήνα για Ρώμη. Λοιπόν, τέλεια νέα. Εφόσον υπάρχει διαθεσιμότητα, θα ταξιδέψουμε business class, δηλαδή διακεκριμένη θέση. Με άλλα λόγια, η εταιρεία θα μας δώσει την ευκαιρία να δοκιμάσουμε αυτή την ξεχωριστή εμπειρία πτήσης. Τέλεια. Στην Ita Airways απονεμήθηκε φέτος από τον Διεθνή Αερολιμένα Αθηνών ο διακεκριμένος τίτλος της ταχύτερα αναπτυσσόμενης αεροπορικής εταιρείας στη Δυτική Ευρώπη. Μπήκαμε. Είμαστε στο αεροπλάνο. Η συγκεκριμένη πτήση είναι ιδανική αν θες να έχεις εξαιρετική ανταπόκριση για να πετάξεις με μία από τις βραδινές πτήσεις της Ita Airways για Νότια Αμερική και συγκεκριμένα για Σάο Πάολο, Ρίο ντε Τζανέιρο ή Μπουένος Άιρες. Κοιτάξτε πόσο τέλεια φαίνεται κάτω η Αθήνα. Το ταξίδι για Ρώμη είναι 2 ώρες και 1 τέταρτο. Ένα από τα ατού της Ita Airways είναι η γαστρονομική της πρόταση στην πτήση. Στα γεύματα που προσφέρονται μπορείτε να βρείτε όλη την αυθεντικότητα της ιταλικής γαστρονομικής παράδοσης. Φτάσαμε στο μεγάλο διεθνές αεροδρόμιο της Ρώμης, το Φιουμιτσίνο, και στην ώρα που είχαμε διαθέσιμη είπαμε να επισκεφθούμε το υπερεντυπωσιακό και ολοκαίνουργιο Hangar Lounge της Ita Airways. Την επίσκεψή μας εδώ θα τη δείτε και αναλυτικά στην επιστροφή του ταξιδιού μας από τη Νότια Αμερική. Σε άλλο δηλαδή Happy Traveler. Για την ώρα πάμε πάλι στο αεροπλάνο. Κοιτάξτε πόσο τέλεια business class έχει. Ο καθένας έχει δικό του σπιτάκι. Αυτό που ζούμε είναι ένα ψέμα. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω. Τι εμπειριάρα ταξιδιωτική θα είναι αυτή. Λοιπόν, για μας πήραμε να κάνουμε και τσιν-τσιν. Για μας. Ενώ περίμενα αυτό το ταξίδι να είναι πολύ κουραστικό γιατί είναι 2 πτήσεις και οδικός. Αλλά τελικά από ό,τι βλέπω, καλά πάει. Ετοιμαζόμαστε για δείπνο και το μενού εδώ αλλάζει ανάλογα με την εποχή. Για να δούμε τι έχουμε σήμερα. Αυτό είναι το αντιπάστο. Μους, κοτόπουλου και παρμεζάνας. Πολύ τελικάτο, πολύ φινετσάτο, πολύ νόστιμο. Η Ιταλική κουζίνα στα καλύτερά της. Καληνύχτα. Buonanotte. Καλημέρα, μια νέα μέρα ξεκινάει στο αεροπλάνο και ξεκινάμε καλά, τρώγοντας ένα υπέροχο πρωινό. Βλέπουμε το υπόλοιπο της ταινίας που δεν είδαμε χθες γιατί μας πήρε ύπνος, τρώγοντας το πρωινό μας. Έχουμε σχεδόν φτάσει, σε 10 λεπτά προσγειωνόμαστε. Το αεροδρόμιο στο οποίο φτάσαμε λέγεται Γκουαρούλος και έχει περίπου μισή ώρα από το κέντρο της πόλης. Γκουαρούλιος. Cidade de Guarulhos. Γκουαρούλιος είναι η σωστή προφορά. Το Σάο Πάολο γεωγραφικά είναι προς τα νότια της χώρας, σχετικά κοντά με Ρίο ντε Τζανέιρο και με την Βραζίλια, την πρωτεύουσα, αλλά δεν είναι παραθαλάσσια πόλη. Έχει θάλασσα στη 1 ώρα από εδώ, αλλά δεν είναι χτισμένη δίπλα στον ωκεανό. Έχουμε πλέον πει στο κέντρο της πόλης, το οποίο είναι γεμάτο με αυτά τα τεράστια γκράφιτι, τα murals όπως λέγονται, τα οποία είναι ένα από τα χαρακτηριστικά στοιχεία αυτής της πόλης. Φτάσαμε στο ξενοδοχείο μας, είμαστε πάρα πολύ κοντά στη Λεωφόρο Παουλίστα, ένα από τα πιο κεντρικά σημεία της πόλης. Είναι επίσης ένα από τα πιο ασφαλή σημεία της πόλης για να μείνει στα ταξιδιώτης. Αυτό εδώ θα είναι το ξενοδοχείο μας, έχει διαμερίσματα, πάμε μέσα. Ωραίο ξενοδοχείο βρήκαμε. Όλα τα ξενοδοχεία που μένουμε στα ταξίδια μας τα βάζουμε στο site μας, στο happytraveler.gr.
Λοιπόν, είναι ένα ευρύχωρο δωμάτιο με διπλό κρεβάτι και με καναπέ που γίνεται κρεβάτι. Το δωμάτιο αυτό κόστησε 169 ευρώ για 3 βράδια. Και το Σάο Πάολο θα είναι ο πρώτος σταθμός μας σε ένα μεγάλο ταξίδι που κάνουμε στη Νότια Αμερική. Τακτοποιούμαστε και φεύγουμε για εξερεύνηση. Το Σάο Πάολο έχει πολλές πρωτιές. Εκτός από μεγαλύτερη πόλη της Βραζιλίας, είναι επίσης η μεγαλύτερη πόλη εκτός Ασίας και η μεγαλύτερη πορτογαλόφωνη πόλη σε όλο τον πλανήτη. Το Σάο Πάολο ιδρύθηκε το 1554 και οφείλει το όνομά του στον Απόστολο Παύλο. Η πόλη του Σάο Πάολο έχει και ένα σύνθημα λατινικό, non ducor duco, που σημαίνει δεν ακολουθούμε, μας ακολουθούν. Δεν οδηγούμαστε από κάποιον, εμείς οδηγούμε. Εμείς είμαστε οι ηγέτες. Η Αβενίντα Παουλίστα είναι μία από τις πιο διάσημες λεωφόρους σε όλη τη Νότια Αμερική. Εδώ γίνονται κάποια από τα πιο σημαντικά event της πόλης, όπως για παράδειγμα ο ετήσιος εορτασμός της Πρωτοχρονιάς με συναυλία, κατά την οποία γεμίζει όλη η λεωφόρος με κόσμο. Η λεωφόρος Παουλίστα είναι ένας από τους πιο πολυσύχναστους δρόμους όλης της Νότιας Αμερικής. Αυτό είναι ένα από τα πιο όμορφα παλιά ιστορικά σπίτια πάνω στη λεωφόρο Παουλίστα. Είναι το σπίτι των Ρόδων, Casa de Rosas. Και ακριβώς δίπλα έχει και έναν κήπο με τριαντάφυλλα. Το εσωτερικό αυτού του παλιού σπιτιού, που φτιάχτηκε κάπου το 1950, λειτουργεί σαν μουσείο και η είσοδος είναι δωρεάν. Φύγαμε! Η μεγάλη οικονομική ανάπτυξη που γνωρίζει η Βραζιλία και συγκεκριμένα το Σάο Πάολο, που αποτελεί οικονομικό κέντρο της χώρας τα τελευταία χρόνια, είναι ξεκάθαρη από όλους αυτούς τους μοντέρνους ουρανοξύστες που ξεφυτρώνουν το τελευταίο διάστημα στο κέντρο της πόλης. Φυσικά όμως η Βραζιλία είναι μία από αυτές τις χώρες που υπάρχει μεγάλο κενό μεταξύ στους έχοντες και τους μη έχοντες. Υπάρχει μεγάλο κομμάτι του πληθυσμού που ζει καλά, υπάρχει ανάπτυξη, υπάρχουν δουλειές, αλλά από την άλλη υπάρχει και τεράστιο κομμάτι του πληθυσμού που ζει κάτω από τα όρια της φτώχειας. Το ποτάμι που περνάει μέσα από την πόλη του Σάο Πάολο λέγεται Tietê. Ξεκινάει από την καρδιά της Βραζιλίας και καταλήγει στον Ατλαντικό ωκεανό, στην πόλη Σάντος, που είναι το λιμάνι του Σάο Πάολο και επίσης το μεγαλύτερο λιμάνι όλης της Βραζιλίας. Το όνομα? Leandro. Leandro. Você é da onde? Where are you from? Γκρέσια. Nossa! Ναι, εσύ. Mulheres bonitas? Sim. Women's beautiful. What's your name? FT, Kiss. FT. FT. FT, yes. Valeu, meu querido. Thank you, bye. Το εθνικό φρούτο της Βραζιλίας είναι το μάγκο και ποτέ δεν είναι κακή ώρα εδώ πέρα να απολαύσεις έναν φρέσκο δροσιστικό χυμό μάγκο. 100% φυσικός χυμός μάγκο. Και επίσης ποτέ δεν είναι κακή ώρα για να απολαύσεις μία κοχίνα. Πρόκειται για μία από τις πιο φημισμένες βραζιλιάνικες λιχουδιές. Είναι μια λαχταριστή κροκέτα που μέσα έχει φράγκο, δηλαδή κοτόπουλο. Και έχει σχήμα σταγόνας, μοιάζει λίγο με καπέλο ξωτικού. Για να δούμε τι λέει η κοχίνα. Δεν είναι ψύχα κοτόπουλου, ανακατεμένη με διάφορα μυρωδικά. Παρότι το Σάο Πάολο είναι μια εντελώς αχανής τσιμεντούπολη, έχει στο κέντρο της κάποιους πράσινους πνεύμονες. Θα δούμε τα δύο πιο σημαντικά πάρκα της πόλης στη συνέχεια αυτού του Happy Traveler. Ένα χαρακτηριστικό στοιχείο του Σάο Πάολο είναι ότι αποτελεί σημαντικό χωνευτήρι λαών και πολιτισμών. Εκτός από τους Νοτιοαμερικανούς γηγενείς Βραζιλιάνους, η πόλη έχει και πολύ μεγάλες κοινότητες Ιαπώνων, Ιταλών και Πορτογάλων. Πάμε τώρα να επισκεφθούμε ένα από τα πιο εμβληματικά κτίρια του Σάο Πάολο, το MASP. Το κτίριο του MASP χτίστηκε το 1968 και είναι ένα από τα πιο χαρακτηριστικά δείγματα μοντέρνας βραζιλιάνικης αρχιτεκτονικής. Είναι ένα από τα σύμβολα του Σάο Πάολο. Κοιτάξτε πώς είναι. Είναι ένα μακρόσυνο παραλληλόγραμμο και φτιαγμένο από τσιμέντο και τζάμι. Πάμε τώρα να δούμε το MASP, το Μουσείο Τέχνης του Σάο Πάολο. MASP σημαίνει Museum of Art, Σάο Πάολο. Το εισιτήριο για το μουσείο κάνει 70 reis, δηλαδή κάπου 10 ευρώ, και τα παιδιά κάτω από 11 είναι δωρεάν. Το μουσείο σαν μουσείο ιδρύθηκε το 1947, δηλαδή 21 χρόνια προτού φτιαχτεί αυτό το εμβληματικό κτίριο
που σήμερα τους στεγάζει. Το μουσείο αυτό μέχρι και σήμερα λειτουργεί σαν μη κερδοσκοπικός οργανισμός. Τι είναι αυτό, Ηλέκτρα? Αυτό είναι φοβερό. Φοβερή τέχνη. Δυσέβρετη, θα έλεγα. Γιατί το υποτιμάς? Κοίτα, είναι σαν μια κυλίτσα έτσι γεμάτη. Έφαγε πολύ ο καλλιτέχνης. Το μουσείο αυτό φημίζεται για τη συλλογή ευρωπαϊκών έργων τέχνης. Λένε ότι έχει μια από τις καλύτερες συλλογές ευρωπαϊκών έργων τέχνης σε όλο το νότιο ημισφαίριο. Αυτός ο πίνακας είναι Delacroix. Μάλιστα. Αυτό είναι τέχνη. Είσαι την Delacroix εσύ? Αυτό δεν είναι κάτι το οποίο μπορεί να κάνει ο καθένας. Αυτό είναι εξαιρετικό. Η τέχνη είναι υποκειμενική. Κάτι που αρέσει σε σένα μπορεί να μην αρέσει σε κάποιον άλλον και ανάποδα. Σωστά. Αλλά ας πούμε, π.χ. μια μπανάνα καρφωμένη στον τοίχο δεν είναι και τέχνη. Είναι πάρα πολύ όμορφη η χωροταξία του μουσείου. Έτσι όπως τα έχουν τα έργα σε αυτά τα τζάμια και κοιτάνε όλα προς μία πλευρά. Αυτό τι είναι? Ωραίο, Φοβερό, καταπληκτικό. Δηλαδή αυτός που το έφτιαξε, τι να πω, μπράβο. Έχει κάτι το μαθηματικό. Εμένα μου αρέσει. Τα πιο δημοφιλή έργα σε όλο το μουσείο είναι αυτοί οι 4 πίνακες του Vincent van Gogh. 1, 2, 3, 4. Αυτό είναι έργο του Νίκολας Πουσίν και είναι ο Ιμενέας, ντυμένος σαν γυναίκα, στις προσφορές στον Πρίαπο. Είναι έργο που φτιάχτηκε περίπου πριν από 5 αιώνες, 1634. Είμαστε πλέον στην εμπορική καρδιά της πόλης. Αυτή εδώ είναι η λεωφόρος 25 Μαρτίου. Εδώ μπορείς να βρεις κυριολεκτικά τα πάντα. Όταν κάποιος εδώ, Σάο Πάολο, θέλει να αγοράσει οτιδήποτε, έρχεται εδώ. 25 Μαρτίου είναι πολύ ιστορική μέρα για τη Βραζιλία, όπως και για εμάς. Και ήταν η μέρα που εδώ κατοχυρώθηκε το πρώτο σύνταγμα της χώρας. Hello, Thealo. Nice to meet you all. Are you from Sao Paulo, yes? Yeah, I am from Sao Paulo. Εδώ στο κέντρο υπάρχουν και πολλά έτσι παλιά κτίρια από την πορτογαλική εποχή της Βραζιλίας. Ορίστε, έχει ελληνικό γύρο και έτσι το λένε, ελληνικός γύρος. How do you call it? Churrasco. Churrasco. Churrasco grego. Εδώ το σερβίρουνε σε ψωμί και κοστίζει 7 ρέις που είναι κάπου 1 ευρώ το σάντουιτς με γύρο. Και αυτό εδώ το πανέμορφο κτίριο είναι η κεντρική δημοτική αγορά του Σάο Πάολο, το Mercado Central. Mercado Municipal de São Paulo. Πάμε να εξερευνήσουμε την αγορά. Η κεντρική αγορά του Σάο Πάολο πρωτολειτουργήσε 25 Ιανουαρίου του 1933. Τότε άνοιξε. Σήμερα σε αυτή την αγορά υπάρχουν περίπου 300 μαγαζιά. Όλος ο πάνω όροφος έχει εστιατόρια. Από αυτή τη μεριά της αγοράς είναι όλα τα κρεοπολία. Εντάξει, αυτές οι αγορές είναι έρωτας. Αυτά με την πρώτη ματιά μπορεί να νομίζετε ότι είναι τυρί, αλλά όχι, ξέρετε τι είναι? Μπακαλιάρος, μπακαλάος. Από τα πιο δημοφιλή φαγητά στη Βραζιλία είναι ο μπακαλιάρος. Κοιτάξτε πόσα διαφορετικά είδη έχει. Από ξηραμένο μοσχάρι με το οποίο φτιάχνουν τη συνταγή φεσουάντα. Ουσιαστικά το λένε στεγνό μοσχάρι. Λιγότερο από 10 ευρώ το κιλό και είναι μοσχάρι χωρίς πολύ υγρασία. Και τα σαλάμια εκεί πάνω, ελιές εδώ άπειρες. Εδώ μπορείς να βρεις όλες τις πολύ κλασικές πρώτες ύλες που χρησιμοποιούν στις τοπικές παραδοσιακές βραζιλιάνικες συνταγές. Να και μαγαζί με φρούτα. Αυτή είναι μαρακούγια από τον Αμαζόνιο. Maracujá silvestre. Πεντανόστιμη, φίλε. Maracujá silvestre. Siriguela. Σιρικουέλα. Αυτό εδώ είναι σιρικουέλα. Μοιάζει με κουμκουάτ. Eat it like this. Siriguela, isso. Και αυτό είναι νόστιμο. Είναι σαν μουσμουλο. Λίτσι, το φρουτοζελεδάκι. Τα φρούτα είναι από διάφορες περιοχές της Βραζιλίας, αλλά κυρίως από τον Αμαζόνιο. What is this? Μαγκίτας. Manguitas. Μαγκίτας. Mangas. Brasil. Και κλασικά, ανανάς. Και τέτοιο ανανά είμαι σίγουρος ότι σε βρίσκει στην Ελλάδα. Λουκούμι, είναι πολύ γλυκός. Κάσαμε να φάμε ένα από τα πιο διάσημα πράγματα που πρέπει οπωσδήποτε να δοκιμάσω όταν έρθω στο Σάο Πάολο. Είναι το σάντουιτς με μορταδέλα. Κοιτάξτε πόσο τεράστιο είναι, κοιτάξτε πόσο αλαντικό έχει μέσα. Και εκτός από τη μορταδέλα έχει και λιωμένο τυρί. Και εδώ στο συγκεκριμένο μαγαζί είναι το πιο διάσημο για να φας αυτό το σάντουιτς. Είναι τεράστιο. Ωρε φίλε. Είναι τέλειο. Το αλαντικό είναι ζεστό, είναι γεμάτο ζουμιά. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Δικαιολογημένα είναι τόσο διάσημο.
Από τα πιο τέλεια σάντουιτς με αλαντικά που έχω φάει ποτέ. Δοκιμάζουμε και βραζιλιάνικη μπύρα. Ταιριάζει πολύ με αυτό το σάντουιτς. Σόπι μπρέμα. Έτσι λες εδώ όταν κάνεις γεια μας. Σόπι μπρέμα. Για το σάντουιτς και την μπύρα πληρώσαμε κάπου 70 ρέις, δηλαδή 10 ευρώ. Ήρθαμε στα βόρεια της πόλης Σάο Πάολο, στο Εστάντιο Μουνισιπάλ Πάολο Μασάντο τε Καρβάλιο. Εδώ σε αυτό το στάδιο υπάρχει το Μουσείο Ποδοσφαίρου του Σάο Πάολο, ένα από τα πιο δημοφιλή μουσεία της πόλης. Περιττό να πούμε πόσο αγαπητό είναι το ποδόσφαιρο σαν άθλημα στη Βραζιλία. Το στάδιο αυτό είναι το πιο δημοφιλές στάδιο στην πόλη του Σάο Πάολο. Χωράει περίπου 40.000 άτομα και χτίστηκε μεταξύ 1938 και 1940. Τα εγγένειά του έγιναν στις 27 Απριλίου του 1940 και είναι μέχρι σήμερα η έδρα των τριών βασικών ομάδων της πόλης, της Παλμέιρας, των Corinthians και της ομώνυμης ομάδας Σάο Πάολο. Εν τω μεταξύ, το Σάο Πάολο έχει ομάδα που λέγεται Corinthians, οι Κορίνθιοι. Η ομάδα Corinthians δεν έχει καμία άμεση σχέση με τους δικούς μας Κορίνθιους. Ναι, ακριβώς. Ουσιαστικά την ομάδα την ίδρυσαν μετανάστες από Πορτογαλία, Ιταλία και Ισπανία. Και πήρε το όνομα από την αγγλική ομάδα Corinthian, απλώς προσθέσαν ένα σίγμα για να είναι λίγο διαφορετική, και έτσι βγήκαν οι Corinthians. Τώρα η αγγλική ομάδα Corinthian λογικά έχει κάποια σύνδεση με την αρχαία Κορινθία. Αυτό είναι το Δημοτικό Θέατρο του Σάο Πάολο, ένα από τα πιο χαρακτηριστικά αξιοθέατα της πόλης. Είναι η έδρα της Συμφωνικής Ορχήστρας του Σάο Πάολο. Είναι ένα πολύ ιστορικό και όμορφο αρχιτεκτονικά κτίριο, το οποίο ξεκίνησε να φτιάχνεται το 1903 και ολοκληρώθηκε το 1911. Αρχιτεκτονικά το κτίριο είναι Art Deco, μπαρόκ και αναγεννησιακού ρυθμού. Η αίθουσα μέσα χωράει 1523 άτομα. Τι όμορφο συντριβάνι υπάρχει σε αυτό το πάρκο ακριβώς απέναντι από το Δημοτικό Θέατρο. Είναι το Fonte dos Desejos. Λογικά σημαίνει το συντριβάνι των αλόγων. Ήρθαμε σε ένα ψηλό κτίριο, μπορούμε να ανέβουμε πάνω και να δούμε όλο το Σάο Πάολο. Φτάσαμε στον όροφο 42, στο Samba Sky. 150 μέτρα από το έδαφος. Εδώ είχε μια σύντομη ιστορία της πόλης. Η ίδρυση 1554. 1911 φτιάχτηκε η όπερα. 1822 η ανεξαρτησία της Βραζιλίας. Το κτίριο που έχουμε ανέβει φτιάχτηκε το 1966. Αυτή εδώ είναι η σημαία της Βραζιλίας, αυτή της πολιτείας του Σάο Πάολο και αυτή είναι η σημαία της πόλης του Σάο Πάολο. Ωραίο το έχουν φτιάξει, πολύ όμορφο είναι. Πάμε να δούμε τη θέα. Wow, πόσο τέλεια φαίνεται η πόλη από το πάνω. Η τέταρτη μεγαλύτερη πόλη του πλανήτη, κοιτάξτε εδώ. Δεν τελειώνουνε τα ψηλά κτίρια. Φτάνουνε μέχρι τον ορίζοντα από όλες τις πλευρές. Εδώ που τα λέμε τώρα, η αλήθεια, το Σάο Πάολο δεν είναι και η πιο ωραία πόλη που θα δεις στη ζωή σου. Δηλαδή τα κτίρια είναι λίγο κάπως, όλο αυτό το τσιμέντο δεν είναι πολύ ωραίο, εγωιτευτικό. Αλλά αν θέλουμε να βρούμε κάτι ωραίο, υπάρχει. Αυτά τα γκράφιτι νομίζω ότι κάνουν όλη τη διαφορά στην πόλη. Ναι, που και που σε κάποια σημεία βλέπεις κάποιους τεράστιους τοίχους με αυτά τα πανέμορφα γκράφιτι και σπάνε λίγο τη μονοτονία αυτής της τεράστιας τσιμεντούπολης. Να και η ανατολική πλευρά της πόλης. Κοιτάξτε τι έχει εδώ, μια πλατφόρμα με τζάμι στο πάτωμα. Τρέλα είναι. Και υπάρχει άτομο εδώ πέρα που μας βγάζει φωτογραφίες, τέλεια. Και έχουν βάλει και φώτα για να φωτιζόμαστε ωραία. Τέλειο μέρος, εντάξει. This is Samba. Και αφού ανεβήκαμε ψηλά να δούμε το Σάο Πάολο πανοραμικά, είπαμε να πάμε για φαγητό, να φάμε κάτι πολύ παραδοσιακό. Στη Βραζιλία είναι πολύ διαδεδομένο για βραδινό φαγητό να πηγαίνεις σε μπαρ. Η πικάνια, αυτό το τέλειο μοσχαρίσιο κρέας που τρώνε πολύ στη Βραζιλία, συνήθως το τρως σε μπαρ. Και μαζί με την πικάνια σου δίνουνε πρώτον αυτό εδώ που το λένε vinaigrette. Είναι σαλάτα με ντομάτα μαϊντανό, πιπεριά και κρεμμύδι, ελαιόλαδο και ξύδι. Αυτό εδώ είναι λάχανο και αυτό εδώ είναι φαρόφο που μοιάζει λίγο με χρηματισμένη φρυγανιά. Είναι ουσιαστικά αλεύρι από μανιόκα που είναι καβουρδισμένο. Το βάζεις πάνω από τα φαγητά και τα κάνει έτσι λίγο πιο τραγανά. Ήρθε η πικάνια.
ψήνει την πικάνια μπροστά μας. Όχο, μας χωμύρισε ο τόπος. Βάζει χοντρό αλάτι. Βάζει σκορδάκι. Φαίνεται τέλειο. Ωρε φίλε, μας πήραν οι μυρωδιές. Λοιπόν, πάμε να πούμε δύο λόγια για την πικάνια. Λοιπόν, είναι πορτογαλική λέξη, εννοείται εδώ στη Βραζιλία μιλάμε πορτογαλικά. Είναι το κρέας από το πίσιο σημείο της ράχης του ζώου, όπου βρίσκεται το καπάκι του κιλότου. Ψήνεται μαζί με το εξωτερικό λίπος που λιώνει και κάνει το κρέας ακόμα πιο ζουμερό και νόστιμο. Πικάνια λοιπόν, στην υγειά μας. Μια φαινομενικά απλή συνταγή που κρύβει τεράστια μαεστρία. Δικαιολογημένα στο Atlas Food έχει ψηφιστεί η τρίτη συνταγή στον κόσμο. Μπύρα μπράχμα και πικάνια. Ό,τι πιο βραζιλιάνικο. Bye bye. Thank you. Ωραία φάγαμε. Και μετά το φαγητό μπήκαμε στο αυτοκίνητο για να επιστρέψουμε στο ξενοδοχείο μας. Πάμε για ξεκούραση και τα λέμε το πρωί. Καληνύχτα! Λοιπόν, ετοιμαστήκαμε και πάμε βόλτα. Και σήμερα ο καιρός μας έκανε τη χάρη, τα σύννεφα και η βροχή έφυγαν και έχουμε μια υπέροχη ηλιόλουστη ημέρα. Ό,τι πρέπει για να πάμε βόλτα σε πάρκο. Ήρθαμε μεταξύ στα νοτιοδυτικά του ιστορικού κέντρου του Σάο Πάολο για να δούμε το διάσημο πάρκο Ιμπιραπουέρα. Είναι ένα από τα πιο μεγάλα πάρκα όλης της Λατινικής Αμερικής και με περίπου 15 εκατομμύρια επισκέπτες το χρόνο, το πρώτο σε επισκεψιμότητα πάρκο όλης της Νότιας Αμερικής. Η ημέρα είναι υπέροχη, το πάρκο είναι γεμάτο με κόσμο, κάνει βόλτες, τζόγκινγκ, ποδήλατο κτλ. Και εμείς θα πάμε να δούμε έτσι τα πιο όμορφα σημεία του. Καλά, το πάρκο είναι τέλειο και η αντίθεση ότι πριν φορούσαμε μπουφάν και τώρα είμαστε με τα κοντομάνικα και τα σορτσάκια είναι άντε γεια. Το πάρκο, εκτός από αγαπημένο μέρος για βόλτα, ποδήλατο, γυμναστική κλπ, είναι και μέρος που γίνονται πάρα πολλές εκδηλώσεις. Πρώτον, έχει πάρα πολλά μουσεία εδώ πέρα, όπως το Μουσείο Μοντέρνας Τέχνης του Σάο Πάολο, και επίσης έχει εκθεσιακό κέντρο και άλλους χώρους που γίνονται μεγάλα event της πόλης. Όπως για παράδειγμα το Fashion Week του Σάο Πάολο. Θεωρείται ένα από τα πιο πολυφωτογραφημένα πάρκα στον κόσμο και έχει επίσης ψηφιστεί ένα από τα καλύτερα πάρκα σε όλο τον πλανήτη. Το πάρκο είναι τόσο μεγάλο που για να το δεις, ένας πολύ καλός τρόπος είναι να νοικιάσεις ποδήλατο. Έχει ποδήλατα τύπου mountain bike, έχει και μικρά παιδικά, αλλά έχει και ποδήλατα στα οποία μπορεί να ανέβουν 2 ενήλικες και 2 παιδιά. Και κάνει 42 race για 1 ώρα, δηλαδή κάπου 10 ευρώ. Νοικιάσαμε οικογενειακό ποδήλατο και πάμε βόλτα. Φύγαμε. Ωραία, κάνουμε βόλτα στο πάρκο Ιμπιραπουέρα με ποδήλατο. Ωραία. Ναι. Πίσω οι γονείς, μπροστά τα παιδιά. Έχει μαγαζάκια σε όλο το πάρκο. Καντίνες. Και επίσης έχει και νερά. Το πάρκο είναι γεμάτο με λίμνες. Εύκολο στην οδήγηση. Ναι, καλά. Είναι ποδηλατάκι κάνει. Και πόσο κόσμο έχει. Ναι, έχει είναι κόσμο. γεμάτο το πάρκο, δηλαδή με ποδήλατα, με πόδια, τρέξιμο, γυμναστική. Με σκυλιά. Είμαστε 4 από τους περίπου 15 εκατομμύρια που επισκέπτονται το πάρκο κάθε χρόνο. Ωραία, πάμε να κάνουμε μια βόλτα και με τα πόδια. Να πάμε να βρούμε ένα μέρος να κάτσουμε λίγο και να παίξουμε. Το πάρκο έχει και πάρα πολλές παιδικές χαρές. Η χαρά του παιδιού. Εντελώς. Σου αρέσει πώς είναι? Είναι πάρα πολύ ωραία. Τέλεια βασικά. Έχει άψογο καιρό, όλα τα βρήκαμε σούπερ εδώ πέρα στη Βραζιλία. Έχει και πολλά ωραία μέρη για άραγμα εδώ και αφού βρήκαμε ένα τέλειο τραπέζι με σκιά και τα παιδιά παίζουν στην παιδική χαρά, θα αράξουμε να φάμε και κάτι. Ένα μπισκοτάκι. Αυτά εδώ είναι zero cookies, δηλαδή μπισκότα βιολάντα που δεν έχουν καθόλου ζάχαρη. Τα συγκεκριμένα είναι cookies με γεύση πορτοκάλι και κομμάτια μαύρης σοκολάτας. Είναι να αναρωτιέσαι πως ένα τόσο ωραίο μπισκότο δεν έχει ζάχαρη. Πήραμε να πιούμε και μια φρέσκια καρύδα, μια κόκο. Αυτό είναι. Ό,τι έπρεπε τώρα μια καρύδα. Πάμε τώρα πάλι προς τα πίσω. Το πάρκο αυτό το αποκαλούν και μια πράσινη όση μέσα σε μια τσιμεντένια ζούγκλα. Και δίκιο έχουν. Ναι, γύρω-γύρω από το πάρκο υπάρχουν ψηλά κτίρια και εδώ πέρα ένας πράσινος πνεύμονας στο κέντρο της πόλης.
Στη βορειοανατολική άκρη του πάρκου Ιμπιραπουέρα υπάρχει αυτό το εμβληματικό άγαλμα. Αυτό το μνημείο των Μπαντέρας. Monumento de Bandeiras. Αποτελεί μία από τις πιο κλασικές φωτογραφίες της πόλης του Σάο Πάολο. Το εντυπωσιακό αυτό τεράστιο γρανιτένιο άγαλμα ξεκίνησε να φτιάχνεται το 1921 και ολοκληρώθηκε το 1958. Δημιουργός του ήταν ο Ιταλοβραζιλιάνος γλύπτης Βίκτορ Μπρεσερέτ και έγινε μετά από παραγγελία της πόλης του Σάο Πάολο. Το μνημείο απεικονίζει τους Μπαντέιρας του 17ου αιώνα που ήρθαν και απίκησαν την περιοχή της σημερινής Βραζιλίας. Το μνημείο αυτό έχει δεχτεί και πολύ μεγάλη κριτική, γιατί υπάρχει κόσμος που λέει ότι φτιάξατε αυτό το άγαλμα για τους Μπαντέιρας και καθόλου δεν εμφανίζονται τα άσχημα πράγματα που κάνανε στους γηγενείς πληθυσμούς εδώ της Βραζιλίας. Αρκετές φορές ακτιβιστές έρχονται και βάφουν με κόκκινο σπρέι το άγαλμα για να συμπολίσουν το αίμα αυτών που οι Μπαντέιρας κατά κάποιο τρόπο λένε ότι δολοφόνησαν όταν ήρθαν εδώ στην περιοχή της σημερινής Βραζιλίας. Το όνομα Μπαντέιρα σημαίνει αυτοί που κρατάνε τη σημαία. Και η εποχή που ήρθαν και εξερεύνησαν τη σημερινή Βραζιλία, κυρίως ψάχνοντας ασήμι και χρυσό, ήταν από τον 16ο στον 18ο αιώνα. Αλλά περισσότερες από αυτές τις εξερευνήσεις και επιδρομές έγιναν τον 17ο αιώνα. Hello, Faisal. Hello. Are you from Sao Paulo? No, I'm from Brasilia. Ah, Brasilia, the capital. Yeah, the capital. The new capital. Είμαστε στη γειτονιά Βίλα Μανταλένα, που είναι στα βόρεια του κέντρου της πόλης. Είναι μια γειτονιά που έχει πάρα πολλά εστιατόρια, μπαρ, είναι μια πολύ νεανική γειτονιά. Και επίσης είναι μια γειτονιά με πολλά γκράφιτι. Θα πάμε να δούμε ένα από τα πιο διάσημα γκράφιτι του Σάο Πάολο. Σήμερα είναι αργία και τα περισσότερα μαγαζιά, αν όχι όλα, είναι κλειστά. We are going now to the graffiti street. Εδώ σε αυτή τη γειτονιά υπάρχει ένας πολύ διάσημος δρόμος με γκράφιτι, το Graffiti Street, ο δρόμος με τα γκράφιτι, που επίσης λέγεται Baco de Batman, δηλαδή το δρομάκι του Batman. Wow, κοιτάξτε χρώματα και πολιτικά μηνύματα από τα γκράφιτι που φτιάχνουν οι καλλιτέχνες εδώ. Αυτό εδώ είναι το δρομάκι με τα γκράφιτι. Το δρομάκι αυτό λέγεται δρομάκι του Batman εξαιτίας αυτού εδώ του γκράφιτι. Ήταν το πρώτο γκράφιτι που φτιάχτηκε εδώ και έδωσε το όνομα σε όλο αυτό εδώ το μέρος. Καθόλου περίεργο πως αυτό εδώ το μέρος έχει γίνει ένα από τα αξιοθέατα του Σάο Πάολο. Είναι πανέμορφα αυτά τα γκράφιτι. Οι διάφοροι καλλιτέχνες που έχουν φτιάξει αυτά τα γκράφιτι βάζουν και τα στοιχεία τους εκεί, τους λογαριασμούς στο Instagram, για να μπορεί κάποιος να τους βρει. Like 45 years ago. Ah, 45. And from then it started And like... they start calling like Batman. And this is house of Batman. Ah, okay. Το δρομάκι λέγεται δρομάκι του Batman και αυτό εκεί πάνω είναι το σπίτι του Batman. Πριν από 45 χρόνια λοιπόν φτιάχτηκε το πρώτο γκράφιτι εδώ και από τότε σιγά σιγά φτιάχτηκαν όλα αυτά και το μέρος αυτό έγινε ένα από τα πιο δημοφιλή σημεία σε όλο το Σάο Πάολο. Και εννοείται εκτός από τα γκράφιτι εδώ έχει και πάρα πολλά μπαρ, τα οποία αυτή την ώρα και μέρα είναι κλειστά. Beco do Batman, το σοκάκι του Batman. Πάμε τώρα να πάρουμε το μετρό. Να και μια άλλη επιλογή μετακίνησης, ποδήλατο. Εδώ από τη γειτονιά Πινέιρος παίρνουμε το μετρό για να πάμε στο πολύ κέντρο της πόλης. Το μετρό του Σάο Πάολο είναι 51 χρόνων και έχει 15 γραμμές. Άντε και εμείς στη Θεσσαλονίκη στα 50 χρόνια να τις φτάσουμε τις 15 γραμμές. Το εισιτήριο κάνει 5 βραζιλιάνικα race που είναι κάπου 70 λεπτά το ευρώ. Άντε πες κάτι λιγότερο από 1 ευρώ. Να, αυτή η γραμμή έχει και πόρτες όπως και το μετρό Θεσσαλονίκης. Νομίζω επιβάλλεται σαν ταξιδιώτης να πηγαίνει σε μια μεγαλούπολη να χρησιμοποιήσει τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Σου γράφει κάτω που να σταθείς για να μπορέσουν να βγουν πρώτα οι επιβάτες που αποβιβάζονται. Αυτή είναι η γραμμή 2, η πράσινη. Αυτό είναι ωραίο και πρέπει να το βάλουμε και εμείς στο μετρό Θεσσαλονίκης. Ανάβει λαμπάκια με το σταθμό στον οποίο είσαι. Αυτό το τρένο είναι πολύ φαρδί. Κοιτάξτε πόσο χώρο έχει. Εδώ κατεβαίνουμε. Πάμε έξω.
Αυτός είναι ο λεγόμενος Ιαπωνέζικος δρόμος, the Japanese street. Σήμερα που είναι αργία δεν έχει καθόλου κόσμο. Συνήθως εδώ γίνεται ένας μικρός χαμός. Ένα μικρό Τόκιο στην καρδιά του Σάο Πάολο. Πώς συμβαίνει αυτό? Κατά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο η Βραζιλία άνοιξε τις πόρτες στους Ιαπωνέζους που ήθελαν να έρθουν εδώ και να εγκατασταθούν. Και δεν υπήρχε καμιά υποχρέωση να δηλώσουν την περιουσία που έφεραν μαζί τους. Μπορούσαν να φέρουν χρήματα, κοσμήματα, χρυσό, ό,τι θέλανε και να εγκατασταθούν εδώ. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα πολύ πλούσιοι Ιαπωνέζοι να φύγουν από τη Ιαπωνία, μια εποχή που υπήρχε φτώχεια, πόλεμος και ήταν γενικά δύσκολα τα πράγματα, και να έρθουν να εγκατασταθούν εδώ πέρα στη Βραζιλία. Οι περισσότεροι ήρθαν στο Σάο Πάολο. Και γι' αυτό το λόγο σήμερα στο Σάο Πάολο υπολογίζεται ότι υπάρχουν 500.000 Ιαπωνέζοι. Είναι η μεγαλύτερη ιαπωνική κοινότητα εκτός Ιαπωνίας. Εδώ μπορείς να βρεις μια ολόκληρη γειτονιά με εντελώς ιαπωνέζικο χαρακτήρα. Ιαπωνέζικη κουζίνα, ιαπωνέζικη κουλτούρα, τέχνες, πολιτισμός κλπ. Και εδώ συναντάς το σήμα κατά τεθέν του Σάο Πάολο. Όλα αυτά τα καλοφτιαγμένα γκράφιτι. Το Σάο Πάολο είναι η μεγαλύτερη πόλη της Βραζιλίας και τέταρτη μεγαλύτερη πόλη σε όλο τον κόσμο. Μετά από Τόκιο, Δελχή και Σαγκάι. Έχουμε πάει και στις τρεις πρώτες, ήρθαμε και στην τέταρτη. 24 εκατομμύρια άτομα κατοικούν μέσα στην πόλη του Σάο Πάολο, από τα οποία περίπου τα μισά είναι στο πολύ κέντρο της πόλης. Και γενικά σε όλη τη μητροπολιτική περιοχή ο πληθυσμός αγγίζει τα 45 εκατομμύρια. Αυτός είναι ο καθεδρικός ναός του Σάο Πάολο, ο μεγαλύτερος καθεδρικός ναός σε όλη τη Βραζιλία. Αν και έχει αρκετή αστυνομία εδώ πέρα, το συγκεκριμένο σημείο είναι ένα από τα μέρη που πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί με τα πράγματά μας. Πλέον βρισκόμαστε στην καρδιά του ιστορικού κέντρου του Σάο Πάολο. Αυτός είναι ο καθεδρικός ναός της πόλης. Ο καθεδρικός ναός σε. Ωραίο όνομα. Οι πύργοι αυτοί έχουν ύψος 94 μέτρα, κάτι που κάνει το συγκεκριμένο καθεδρικό ναό τον τέταρτο μεγαλύτερο σε όλο τον κόσμο. Εντάξει, και εδώ έχει πολλή αστυνομία. Πάμε και μέσα. Μόνο όταν μπεις μέσα καταλαβαίνεις πόσο μεγάλος είναι αυτός ο ναός. Ο ναός αυτός ξεκίνησε να κατασκευάζεται το 1912 και ολοκληρώθηκε το 1955. Στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο σταμάτησαν οι κατασκευές επειδή τα υλικά ερχόντουσαν από Ιταλία και σταμάτησε αυτή η εισαγωγή. Και παρότι το 1955 εγκαινιάστηκε ο ναός, η ολοκλήρωση του έργου έγινε 90 χρόνια μετά την έναρξη της κατασκευής, το 2002. Το Σάο Πάολο ιδρύθηκε το 1554 και υπάρχει και μια συγκεκριμένη ημερομηνία που γιορτάζει τη ίδρυσή του και είναι 25 Ιανουαρίου εκείνου του έτους. Αυτό είναι το σημείο 0 του Σάο Πάολο. Από εδώ μετράνε όλες οι χιλιομετρικές αποστάσεις από το Σάο Πάολο. Το Σάο Πάολο έχει πάρει το όνομά του από τον Απόστολο Παύλο. Και να, εδώ μπροστά στην ίδια πλατεία υπάρχει και το άγαλμα του Απόστολου Παύλου. Εδώ δεν είναι και η πιο καλή περιοχή της πόλης και είναι σημείο που θέλει ιδιαίτερη προσοχή και σημείο που δεν έρχεσαι βράδυ. So there are many people living on the streets here in 100,000. 100,000, yes. Εδώ είναι το σημείο που πρωτοειδρύθηκε το Σάο Πάολο. Αυτή είναι η πρώτη εκκλησία της πόλης. Έχει επιγραφεί εκεί πέρα 25 Ιανουαρίου του 1554 και δίπλα είναι το πρώτο σχολείο. Αυτή εδώ η πλατεία λέγεται Πλατεία Κολεγίου. Εδώ ο Σόμπα Κρούς Δε Κρίστο ίδρυσε την πόλη του Σάο Πάολο στις 25 Ιανουαρίου του 1554 και της έδωσε το όνομα του Απόστολου Παύλου. Και εκτός από την εκκλησία που λειτουργεί ακόμα, το σχολείο και το μνημείο στο κέντρο, εδώ συναντάμε και το κεντρικό δικαστικό μέγαρο της πόλης. Και αυτός εδώ ο δρόμος είναι το οικονομικό κέντρο του Σάο Πάολο. Αυτό εδώ το ψηλό κτίριο είναι η κεντρική τράπεζα της πόλης. Αυτή η σημαία με τις μπλε ρίγες που βλέπεις παντού δίπλα στη σημαία της Βραζιλίας είναι η σημαία της πολιτείας του Σάο Πάολο. And in the state there is 500 city, so it's like 500 flag. 12 πολιτείες στη Βραζιλία και η πολιτεία του Σάο Πάολο έχει 500 πόλεις. Και αυτή εδώ είναι η κεντρική τράπεζα της πολιτείας του Σάο Πάολο. Αυτό είναι ένα ολοκαίνουργιο κτίριο στο κέντρο του Σάο Πάολο που είναι γραφεία της αστυνομίας της πόλης και ουσιαστικά διαχειρίζεται 20.000 κάμερες που έχουν μπει σε όλο το Σάο Πάολο. Είναι κινεζική τεχνολογία με τεχνητή νοημοσύνη που μπορεί να ανιχνεύει κόσμο. Ακούγεται λίγο δυστοπικό όλο αυτό, αλλά είναι ο λόγος που το τελευταίο καιρό το Σάο Πάολο έχει αρχίσει να γίνεται μια πολύ πιο ασφαλής πόλη. Φεύγουμε για από εδώ, συνεχίζουμε.
Αυτό είναι το παλιό νομισματοκοπείο του Σάο Πάολο. Και επειδή σταμάτησε να λειτουργεί, πωλήθηκε και το αγόρασαν κάποιοι Γάλλοι που το έκαναν bar restaurant. Μπορείς να πας, να φας και να βγεις για βράδυ σε ένα παλιό νομισματοκοπείο. Άλλη μια ακόμα ιστορική εκκλησία της πόλης, ο καθεδρικός ναός Σάο Μπέντο. Είναι παλαιότερη από το μεγάλο καθεδρικό ναό. Πάλι στο μετρό. Αυτή εδώ είναι η Λεωφόρος Παουλίστα. Είναι ο πιο διάσημος δρόμος του Σάο Πάολο. Όταν είναι Κυριακή ή αργία, κλείνουν το δρόμο και γίνεται πεζόδρομος. Το συνολικό μήκος Λεωφόρου Παουλίστα είναι 2,8 χιλιόμετρα και διασχίζει την πόλη από τα βόρεια προς τα νότια. Εκτός από τους ψηλούς ουρανοξύστες που υπάρχουν εδώ πέρα στην Αβενίδα Παουλίστα, υπάρχουν και μερικά παλιά σπίτια απικιοκρατικής εποχής. Αυτό εδώ είναι το πάρκο Τραϊανών μάλλον. Βρίσκεται πάνω στη Λεωφόρο Παουλίστα, ακριβώς απέναντι από το ΜΑΣ. Δεν είναι όσο μεγάλο είναι το πάρκο Ιμπεραπουέρα, αλλά είναι ένα πολύ όμορφο καταπράσινο πάρκο με πυκνή βλάστηση στην καρδιά της πόλης. Περνάει και δρόμος μέσα από το πάρκο. Ώρα να πάρουμε μερικές ανάσες και να φάμε κάτι. Ένα τσάμπιον, αγαπημένο κρουασάν με αφρά της φωλιάτα και γέμιση πραλίνας φουντουκιού. Ήρθε και μέχρι εδώ, το Σάο Πάολο της Βραζιλίας. Εν τω μεταξύ εδώ πέρα νιώθεις λίγο σαν να είσαι σε ζούγκλα. Φοβάσαι ότι θα πεταχτεί καμιά μαϊμού να σου πάρει το κρουασάν. Ελπίζω όχι. Ο καιρός δεν είναι σταθερός. Δηλαδή εκεί που ήταν μέσα στη ζέστη και τον ήλιο, ξαφνικά μαζευτήκαν σύννεφα και άρχισαν τα μπαμπουμπούμπα. Τι γίνεται? Το δικό του καλοκαίρι που έχουμε έρθει εδώ πέρα μπορεί να έχει καλή θερμοκρασία, αλλά μπορείς άνετα να πετύχεις και μπόρες. Ωραία βροχή! Μια ωραία τροπική βραζιλιάνικη μπόρα. Αν σας ενδιαφέρει και εσάς να κάνετε κάποιο ταξίδι στην Νότια Αμερική, τσεκάρετε οπωσδήποτε τις οργανωμένες και πολύ καλά μελετημένες εκδρομές που έχει το ταξιδιωτικό γραφείο με το οποίο συνεργαζόμαστε, το Κοσμόραμα. Έχει άπειρες επιλογές. Τσεκάρετε το site του στο cosmorama.travel.gr. Και εννοείται δεν έχει μόνο ταξίδια στην Νότια Αμερική. Το Κοσμόραμα πάει παντού. Ήρθαμε σε μια ανατολική γειτονιά του Σάο Πάολο για να δούμε μια από τις αρκετές ελληνοορθόδοξες εκκλησίες που έχει αυτή η πόλη. Την Γκρέτσα Ορθοδόξα Σάντα Μαέντε Ντέους σε Σάο Χόρχε. Είναι ο ιερός ναός της Κοίμησης Θεοτόκου και του Αγίου Γεωργίου. Να έχει πάνω και τον Άγιο Γεώργιο εκεί πέρα. Καβάλος άλογο να σκοτώνει τον δράκο και γράφει και στα ελληνικά Άγιος Γεώργιος. Δυστυχώς όμως η εκκλησία είναι κλειστή σήμερα, παρότι είναι Κυριακή, αλλά μάλλον επειδή είναι περίοδος γιορτών. Αν δεν πειράζει, θα πάμε να βρούμε μια άλλη ελληνοορθόδοξη εκκλησία της πόλης. Γενικά έχει αρκετές μέσα στο Σάο Πάολο. Στο χάρτη είδαμε 4, 5 ή 6. Κάτι που σημαίνει ότι η ελληνική κοινότητα της πόλης είναι αρκετά δυναμική. Γενικά έχουμε δει πάρα πολλές ελληνικές εκκλησίες, αλλά είναι πολύ ιδιαίτερο να ερχόμαστε εδώ στο Σάο Πάολο και να βλέπουμε μια ελληνική εκκλησία. Είναι άλλο το συναίσθημα. Ήρθαμε τώρα λίγο πιο βόρεια-ανατολικά της πόλης του Σάο Πάολο, σε μια άλλη ελληνοορθόδοξη εκκλησία του Αγίου Πέτρου. Βασικά είναι Αγίου Παύλου και Αγίου Πέτρου. Ιερός καθεδρικός ναός Αγίου Πέτρου. Έχει και μια ωραία ηλιά εδώ πέρα στην αυλή. Το Πατρί και το Υιό και το Αγίου Πνεύματος, νυν και εις τους αιώνας των αιώνων, αγαπητό και γερέ του Τριάδη, πάντοτε νυν και αεί. Η ελληνική κοινότητα του Σάο Πάολο. Η ελληνική νεολαία του Σάο Πάολο λέγονται νεολαία αστέρι. Έχει μαθήματα ελληνικών, κόρσο γκρέκο μοντέρνο. Εδώ μέσα είναι ο χώρος της ελληνικής κοινότητας του Σάο Πάολο. Έχει τραπέζια και μια σκηνή που κάνουν εκδηλώσεις. Πάρα πολύ κοντά από την ελληνοορθόδοξη εκκλησία του Αγίου Πέτρου και Παύλου, εδώ στα ανατολικά του Σάο Πάολο, συναντάμε αυτόν τον θηριώδη ναό.
είναι ο ναός Σολομώντα. Και ουσιαστικά είναι ένα ακριβές αντίγραφο του βιβλικού ναού του Σολομώντα που ήταν χτισμένο στην Ιερουσαλήμ. Δεν μπορεί να είναι τόσο τεράστιο, δηλαδή πόσο μεγάλο είναι. Θηρίο. Αν είναι δυνατόν. Μπήκαμε σε αμάξι, συνεχίζουμε την εξερεύνηση στην ανατολική πλευρά του Σάο Πάολο. Πηγαίνουμε τώρα λίγο πιο νότια. Εδώ στα ανατολικά του Σάο Πάολο, σε ένα πολύ ιστορικό σημείο της πόλης, βρίσκεται αυτό το εντυπωσιακό μνημείο. Το Μνημείο της Ανεξαρτησίας. Είναι μια τεράστια γρανιτένια και χάλκινη κατασκευή που φτιάχτηκε μεταξύ του 1884 και του 1926. Το μνημείο αυτό είναι αφιερωμένο στη διακήρυξη της Ανεξαρτησίας της Βραζιλίας που έγινε στις 7 Σεπτεμβρίου του 1822. Εκείνη την ημερομηνία, σε αυτό ακριβώς το σημείο στις όχθες του Ιπιράγκα, ο τότε πρίγκιπας Πέτρος, αργότερα αυτοκράτορας Πέτρος ο Πρώτος, διακήρυξε την ανεξαρτησία της Βραζιλίας. Το μνημείο αυτό επίσης ονομάζεται Μνημείο Ιπιράγκα ή επίσης Βωμός της Πατρίδας, Altar da Patria. Εδώ μπροστά υπάρχει και βωμός με αιώνια φλόγα, αφιερωμένη σε όσους έδωσαν τη ζωή τους για την ανεξαρτησία της χώρας. Μέσα στο Μνημείο της Ανεξαρτησίας υπάρχει και κρύπτη που φτιάχτηκε το 1972 και μέσα σε αυτή την κρύπτη είναι φυλαγμένα τα οστά του αυτοκράτορα του Πέτρου του Πρώτου. Το πάρκο αυτό της Ανεξαρτησίας είναι μακρόστενο και από την πίσω μεριά του αγάλματος προς τα πάνω υπάρχει έτσι ένας σαν δρόμος που καταλήγει σε ένα μουσείο, το οποίο μπροστά έχει και ένα εντυπωσιακό συντριβάνι. Πάμε προς τα εκεί τώρα. Αυτός ο δρόμος είναι κατηφορικός και εκτός από ποδήλατα και skateboard έχει και πολύ κόσμο με κάτι σαν αυτοκινητάκια που κάθονται κάτω και κατεβαίνουν την κατηφόρα. Φτάσαμε πάνω στο συντριβάνι και στο Μουσείο Ιπιράγκα. Το Μουσείο Ιπιράγκα είναι ένα μουσείο ιστορίας που επίσης λέγεται Μουσείο του Πανεπιστημίου του Σάο Πάολο. Το Μουσείο Ιπιράγκα είναι ένα από τα πιο πλούσια μουσεία ιστορίας όλης της Βραζιλίας. Εδώ μπορείς να πας και να μάθεις την ιστορία της χώρας από το Α ως το Ω. Εδώ είμαστε ακριβώς στο συμμετρικό κέντρο. Από πίσω το μουσείο, εδώ μπροστά τα συντριβάνια και στο βάθος το Μνημείο της Ανεξαρτησίας. Εδώ θα φάμε στο μαγικό κοτόπουλο. Magic Chicken. Αυτή είναι η σπεσιαλιτέ του μαγαζιού, το τηγανιτό κοτόπουλο. Magic Chicken. Από τα πιο παραδοσιακά πράγματα που μπορείς να φας στη Βραζιλία είναι ο μπακαλιάρος. Αυτή εδώ η συνταγή λέγεται μπακαλιάρος αλλά πορτογαλέζα, πορτουγκέζ, δηλαδή πορτογαλέζικη συνταγή μπακαλιάρου. Και είναι παραδοσιακή συνταγή από την εποχή που οι Πορτογάλοι είχαν τον έλεγχο της σημερινής Βραζιλίας. Ο μπακαλιάρος είναι μαγειρεμένος σε πύλινο μαζί με μπρόκολο, με πιπεριά, με ελιές, με κρεμμύδια, με πατάτες και πολύ λάδι. Ωραία, φάγαμε και τώρα που φεύγουμε έχει πολύ κόσμο απ' έξω, έχει μαζευτεί ουρά. Πολύ αγαπητό μαγαζί. Ήρθαμε στο Μουσείο Καταβέντο. Βρίσκεται στα βόρεια-ανατολικά του ιστορικού κέντρου της πόλης, πολύ κοντά στο κέντρο του Σάο Πάολο, και αυτό είναι ένα από τα πιο ιστορικά κτίρια της πόλης. Το κτίριο λέγεται Παλάσιο dos Industrias, δηλαδή ανάκτορο της βιομηχανίας, και κατασκευάστηκε μεταξύ 1911 και 1924. Αυτό το κτίριο αρχικά χρησιμοποιήθηκε σαν χώρος εκθέσεων και μετά έγινε κυβερνητικό κτίριο. Για πολλά χρόνια εδώ ήταν η Βουλή της Πολιτείας του Σάο Πάολο. Για ένα διάστημα εδώ ήταν και το Δημαρχείο του Σάο Πάολο. Αργότερα έφυγαν από εδώ τα κυβερνητικά γραφεία και το 2004 εγκαταλείφθηκε τελείως. Και φτάνουμε στο 2009 που γίνεται πλήρης ανακαίνιση, μια ανακαίνιση που δίνει στο χώρο ξανά ζωή. Και έτσι όπως ήταν κάποτε ιστορικά χώρος εκθέσεων και επιστημών, έτσι έγινε και πάλι, έγινε ένα μουσείο επιστημών. Το μέρος αυτό είναι γεμάτο από οικογένειες και διάβασα ότι απευθύνεται κυρίως σε παιδιά. Εδώ τα παιδιά μαθαίνουν πολλά επιστημονικά πράγματα, όπως για παράδειγμα πώς δουλεύει μια μηχανή τρένου. Μόνο στον κήπο έχει περίπου 200 εκθέματα. Πόσα πολλά έχει.
Κοιτάξτε ένα ωραίο, πολύ παλιό αεροπλάνο. Να και ένα εντυπωσιακότατο ελικοφόρο αεροπλάνο. Κοιτάξτε εδώ. Το εισιτήριο κάνει περίπου 4 ευρώ το άτομο και τα παιδιά κάτω από 12 είναι δωρεάν. Αυτό το κομμάτι του μουσείου αφορά τη γη. Εδώ είναι σαν να είμαστε στο εσωτερικό της γης. Αυτή είναι όλη η Βραζιλία και αυτός είναι ο Αμαζόνιος. Η μισή Βραζιλία είναι Αμαζόνιος. Για να μην πω και παραπάνω. Σωστά, 60%. Πάμπας. Περιοχή Πάμπας έχει και στην Αργεντινή κάτω, αλλά και στην Παραγουάη. Έχει κάτω-κάτω στη Βραζιλία και μετά συνεχίζει στην Αργεντινή και Παραγουάη. Και το Παντανάλ είναι πολύ γνωστό στη Βραζιλία. Έχει τεράστιες λίμνες σαν αυτές εδώ. Κοιτάξτε ανιδρίο. Εκτός από τα ψάρια έχει και κοράλια ολοζώντανα. Κοιτάξτε πώς είναι. Λαλά. Σηκώνεις 20 κιλά. Κόπο με 2 μποταλίες. Σηκώνεις 10 κιλά. Τα 10 κιλά τα έχω εύκολα. Και εδώ με 3 τροχαλίες 5 κιλά. Καλά, Φέτη. Τσακ. Εύκολα. Εντάξει, αυτό το μέρος είναι γεμάτο με πειράματα φυσικής. Έτσι μαθαίνουν τα παιδιά στην πράξη. Εδώ για παράδειγμα μπορείς να δεις πως ο ήχος, ένα τύμπανο, δημιουργεί κύματα που θα κουνήσουν αυτά εδώ. Τέλειο μουσείο και δεν είναι ενδιαφέρον μόνο για τα παιδιά, είναι και για τους μεγάλους. Βέβαια, έτσι. Και μαθαίνεις πάρα πολλά πράγματα. Και τα μαθαίνεις βιωματικά, στην πράξη, όχι μόνο θεωρία. Και κάπως έτσι ολοκληρώνεται αυτή η Happy Traveler επίσκεψη στη μεγαλύτερη πόλη της Βραζιλίας, στο Σάο Πάολο. Το ταξίδι μας όμως έχει και συνέχεια και στη Βραζιλία αλλά και σε άλλες χώρες της Νότιας Αμερικής. Ένα επικό ταξίδι σε Βραζιλία, Αργεντινή, Χιλή, κυριολεκτικά μέχρι την άκρη του κόσμου στην Παταγωνία. Όλα αυτά όμως θα τα δούμε την επόμενη σεζόν. Για το υπόλοιπο της φετινής Happy Traveler σεζόν θα σας ταξιδέψουμε στα ελληνικά νησιά. Για την ώρα να είστε καλά, φιλιά πολλά και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια!